Καλησπέρα και από μένα. Δεν είχαμε προτιμήσει την κλήρωση από τη στιγμή που και τρεις ομάδες είναι από τις μεγαλύτερες στην Κύπρο. Η Προεδρία πέρα τον Απόλλωνα Λεμεσού, επανάληψη των περσίνων ημιτελικών. Περιμένουμε δύο δύσκολους συναρπαστικούς αγώνες. Η ομάδα μας θα παλέψει φυσικά για να βρεθεί στο μεγάλο τελικό και να περασπιστεί τον τίτλο που παρέχασε πέρσι. Και ο καλύτερος θα περάσει. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε την Ομοσπονδία, την χορηγούμενη εταιρεία για τη συνεχή στήριξη στο θεσμό του κυπέλλου. Όπως είπε ο Χριστόφορος, είναι μια κληροτίδα με 4 πολύ μεγάλες ομάδες. Για μας δεν υπάρχει καμία διαφορά. Ο στόχος είναι να υπερβούμε το εμπόδιο της Πάφος στην προκειμένη περίπτωση για να βρεθούμε στο τελικό. Αυτός είναι ο αδιαπραγμάτευτος στόχος για τον Απόλλωνα και θα προετοιμαστούμε κατάλληλα ώστε να αντιμετωπίσουμε το σκοπέλο της παφιακής ομάδας. Ευχαριστώ. Καλή ανάσταση και από μένα. Ευχαριστούμε.